Ονομάζομαι Θεοδόρα Αντωνοπούλου, είμαι η πρόεδρος του Τμήματος Φιλολογίας και σας καλωσορίζω στο Τμήμα Φιλολογίας. Είναι ένα από τα αρχαιότερα τμήματα της Φιλοσοφικής Σχολής, μία από τις επίσης αρχαιότερες σχολές του Πανεπιστημίου Αθηνών, ιδρυμένη το 1837. Το Τμήμα Φιλολογίας είναι το μεγαλύτερο της Φιλοσοφικής Σχολής. Έχουμε μερικές χιλιάδες φοιτητές, προπτυχιακούς και μεταπτυχιακούς, καθώς και υποψήφιους διδάκτορες. Τα μεταπτυχιακά μας προγράμματα, στα οποία συμπεριλαμβάνονται το πρόγραμμα Δέξιπος για την κλασική φιλολογία και το πρόγραμμα Αρέθας για τη βυζαντινή φιλολογία, είναι από τα παλαιότερα μεταπτυχιακά προγράμματα του τμήματος. Οι φοιτητές μας έχουν τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν όλες τις εγκαταστάσεις της Φιλοσοφικής Σχολής, καθώς και της βιβλιοθήκης της Φιλοσοφικής Σχολής. Έχουμε καινούρια εργαστήρια σε καινούριους χώρους, καθώς επίσης και αίθουσες διδασκαλίας που μας παρέχει η Φιλοσοφική Σχολή και ειδικευμένες αίθουσες με τον ανάλογο εξοπλισμό για τα μαθήματά μας, καθώς και για προσκεκλημένους καθηγητές και οποιασδήποτε άλλες ανάγκες προκύψουν σεμιναρίων, συνεδρίων κλπ. Μερικές αίθουσες από αυτές θα σας δείξουμε, και βοηθητικές αίθουσες διδασκαλίας και κυρίες αίθουσες διδασκαλίας, όπως επίσης θα δείτε από την Φιλοσοφική Σχολή γενικότερα ορισμένα πλάνα, καθώς επίσης και τα εργαστήρια τα καινούρια, και θα μιλήσουμε με τους διευθυντές των εργαστηρίων. Τα εργαστήρια αυτά όλα σχετίζονται και με την κλασική φιλολογία και με τη βυζαντινή φιλολογία και παρέχουν τις υπηρεσίες τους στους φοιτητές και το διδακτικό προσωπικό της σχολής και του τμήματος. Γεια σας, είμαι ο Αμφιλόχιος Παπαθωμάς, καθηγητής εδώ στο Τμήμα Φιλολογίας και διευθυντής του Εργαστηρίου Παπυρολογίας. Το Εργαστήριο Παπυρολογίας είναι μια σχετικά νέα μονάδα, την οποία χτίσαμε και είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι για αυτήν, και η οποία βοηθά και στηρίζει και τα τρία μεταπτυχιακά προγράμματα του τομέα κλασικής φιλολογίας. Μια και υπάρχουν μαθήματα παπυρολογίας τόσο στο Δέξιπο, όσο και στο Λογοτεχνία, Σκέψη και Πολιτισμός, όσο και βέβαια στο κατεξοχήν αντικείμενο που αφορά στην παπυρολογία, το οποίο είναι το μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα Παπυρολογία και Κλασική Γραμματεία. Είναι ένας χώρος ο οποίος έχει ασύρματο δίκτυο, έχει διαδραστικό πίνακα και προβολέα και πολλές θέσεις εργασίας, οι οποίες εξοπλίζονται αυτή τη στιγμή και με αρκετούς υπολογιστές, τους οποίους περιμένουμε τις επόμενες εβδομάδες. Στο χώρο αυτό, κάπως κρυμμένοι, βρίσκονται και οι πάπυροι που μας έχει διαθέσει για εργασία και μελέτη και άσκηση των φοιτητών η Ελληνική Παπυρολογική Εταιρεία. Καθώς επίσης και κάποιοι πάπυροι οι οποίοι ανήκουν στο Τμήμα Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Καλώς ήρθατε στο Εργαστήριο Ψηφιακής Επεξεργασίας και Διαχείρισης Αρχαίων Ελληνικών και Λατινικών Γλωσσικών Πόρων. Αυτός είναι ο ελληνικός του τίτλος. Στα αγγλικά, έτσι όπως το έχουμε αποφασίσει από το τμήμα, ονομάζεται DH Lab, δηλαδή Laboratory for Digital Humanities. Είμαι ο Διονύσης Μπενέτος, είμαι καθηγητής Μεσαιωνικής Λατινικής Φιλολογίας και διδάσκω στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα Δέξιπος, στο οποίο οι υπηρεσίες στην διάθεση του οποίου είναι και οι υπηρεσίες του εργαστηρίου, όπως επίσης και τα facilities τα οποία μπορείτε να δείτε. Η βασική μας αποστολή είναι να ασχοληθούμε με χειρόγραφα, ελληνικά και λατινικά, ούτως ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε δεδομένα από τα χειρόγραφα, άρα για το αντικείμενο της παλαιογραφίας ή το αντικείμενο της κριτικής του κειμένου. Τα πράγματα είναι γνωστά από πλευράς φιλολογίας, όμως δεν είναι γνωστά με βάση μια καινούρια έρευνα που έγινε παγκοσμίως γνωστή από το 2021 και ονομάζεται Ontology-Based Paleography. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, πώς μπορούμε να δομήσουμε όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία ένας κριτικός φιλόλογος ή ένας παλαιογράφος χρησιμοποιεί εδώ και 200 περίπου χρόνια, δηλαδή με την τεχνολογία που ξέρουμε, να τα δομήσει τόσο πολύ, ούτως ώστε να δημιουργήσει αυτόματες κριτικές εκδόσεις και, για την ακρίβεια, εγκυρότερες, δηλαδή με ένα αναλυτικό κριτικό υπόμνημα διασυνδεδεμένων χειρογράφων, δυνητικά όλων των σωζωμένων, που σημαίνει ότι υποστηρίζουμε την έρευνα που σε λίγα χρόνια θα οδηγήσει σε αυτό το οποίο λέμε διασύνδεση όλων των χειρογράφων μεταξύ τους. Για το σκοπό αυτό, η Ευρωπαϊκή Ένωση μας χρηματοδότησε κατά την τριετία 2020-2023 με το ποσό των 730.000 ευρώ για να αναπτύξουμε ένα σύστημα θεωρητικό και πρακτικό, δηλαδή να ενώσουμε όλες αυτές
τις παλαιογραφικές και φιλολογικές οντότητες που συγκροτούν ό,τι ονομάζουμε κείμενο και να καταλήξουμε σε συμπεράσματα. Τα συμπεράσματα αυτά παρουσιάστηκαν πρόσφατα σε ένα διεθνές συνέδριο το οποίο οργανώθηκε από το τμήμα στην κεντρική αίθουσα του Πανεπιστημίου Αθηνών, στην Οδό Πανεπιστημίου, όπως και στις παρακείμενες αίθουσες αμφιθέατρα και νομίζουμε ότι έχει σημαντική επιτυχία. Το τμήμα εδώ και περίπου μία δεκαετία ενισχύει την έρευνα αυτή και νομίζω ότι αποτελεί προτεραιότητά του η άσκηση και των φοιτητών μας, αλλά και των μεταπτυχιακών, των προπτυχιακών εννοώ, και των μεταπτυχιακών φοιτητών, με αυτό το οποίο ονομάζουμε κριτική έκδοση και παλαιογραφία. Ονομάζομαι Γραμματική Κάρλα, είμαι αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Τμήμα Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών και είμαι διευθύντρια του Εργαστηρίου Κυπριακών Μελετών. Το Εργαστήριο Κυπριακών Μελετών συμβάλλει αποφασιστικά στην εξάσκηση μεθοδολογία των βασικών αρχών της επιστήμης μας, στον χώρο του τμήματος της φιλολογίας, στα αρχαία ελληνικά και σκοπός του εργαστηρίου είναι να εντρυφήσουν οι φοιτητές τις σπουδές των κυπριακών πηγών από την αρχαιότητα μέχρι το σήμερα. Και δύο λόγια για το Εργαστήριο Παλαιογραφίας, το οποίο ασχολείται με τη μελέτη της ελληνικής και λατινικής παλαιογραφίας, εστιάζοντας κυρίως στα μεσαιωνικά χειρόγραφα, αλλά και τα νεότερα μέχρι και τον 19ο αιώνα. Σκοπός του εργαστηρίου είναι να παρέχει τις υπηρεσίες του και στους φοιτητές και στους διδάσκοντες και αποτελεί βασικό κομμάτι των μεταπτυχιακών σπουδών του τμήματός μας, τόσο στο πρόγραμμα Ρέθας όσο και στο πρόγραμμα Δέξυπος. Το τμήμα διαθέτει συλλογή χειρογράφων και μικροτενιών. Τα χειρόγραφα φυλάσσονται όλα στη βιβλιοθήκη της Φιλοσοφικής Σχολής. Το παλιότερο είναι του 11ου αιώνα, ενώ οι μικροτενίες φυλάσσονται τόσο στους τομείς του τμήματος, μεταξύ των οποίων ο τομέας Βυζαντινής Φιλολογίας και Λεωγραφίας, όσο και στην βιβλιοθήκη της Φιλοσοφικής Σχολής, όπου έχει δώσει την συλλογή ο τομέας Κλασικής Φιλολογίας. Οι συλλογές αυτές είναι όλες στη διάθεση των φοιτητών και των ερευνητών.